Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς βοήθησα τον Κωνσταντίνο Σημαντηράκη να ανεβάσει το προφίλ του στο Instagram στους 1.800 followers μέσα σε ένα μήνα. Καλώς ήρθες, Κώστα. Χαίρετε, καλησπέρα. Τι κάνουμε σήμερα? Καλά, τρέχουμε, δουλεύουμε, όπως κάθε μέρα. Ναι, λογικό. Άμα όταν είσαι επιχειρηματίας, δεν έχεις μέρα να κάτσεις Όχι, βέβαια. και να χαλαράσεις. Λοιπόν, Κώστα, ας μιλήσουμε λίγο εδώ για την εμπειρία που είχες όσο δουλεύαμε μαζί. Θέλω την πρώτη ερώτηση να μου περιγράψεις λίγο το πώς λειτουργεί η επιχείρησή σου και τι ακριβώς κάνεις. Κοίτα, ουσιαστικά εμείς ήμασταν μια ενεργειακή συμβουλευτική, ασχολούμασταν με το φυσικό αέριο και το ρεύμα. Τι κάναμε ουσιαστικά? Πωλήσεις. Είμαστε και εμείς πολιτές μέσα από αυτό το κομμάτι. Κυρίως face to face, door to door, business to business, αλλά μαζί δουλέψαμε κυρίως στο Instagram. Βγάλαμε πωλησούλες μέσω Instagram. Ανεβάσαμε followers και πήραμε αρκετά leads. Οκ. Δηλαδή αυτή τη στιγμή πριν ξεκινήσουμε μαζί, ο μόνος τρόπος που παίρνατε leads ήταν face to face, door to door, business to business και δεν είχατε κάποιο άλλο τρόπο lead generation, σωστά? Όχι, ακριβώς. Οκ, άψογα. Και μέσα, ας πούμε, σε ένα μήνα, ας πούμε, που δουλέψαμε μαζί, πόσα leads έπαιρνες παλιά όταν είχες το online το προφίλ και πόσα leads μετά από ένα μήνα απόκτησες? Δεν χρειάζεται ακριβώς να μας πεις νούμερα από τα λεφτά που έβγαλες, απλά leads για να καταλάβουν και οι θεατές. Ουσιαστικά πριν συνεργαστούμε μαζί, τα leads τα οποία ήρθαν σε μορφή μηνύματος, σε μορφή direct μέσα στο Instagram, ήταν, τι να σου πω τώρα, μονοψήφιος αριθμός. Από τη στιγμή όμως την οποία ξεκινήσαμε να κάνουμε τα βιντεάκια, έτσι όπως μου έλεγες να τα κάνω και με τον τρόπο, ας πούμε, που έλεγες να τα δείξουμε βίντεο, με αυτά που έπρεπε να πούμε, με τα σωστά τα hooks, σημαντικά πράγματα, είδαμε πολύ μεγάλη διαφορά και φτάσαμε, ας πούμε, σε διψήφιο και κοντά και τριψήφιο αριθμό leads μέσα σε ένα μήνα, ας πούμε. Πήγε πολύ καλά. Κατάλαβα. Άρα δηλαδή πριν ξεκινήσουμε να δουλέψουμε μαζί, παίρνατε ελάχιστα leads, θα έλεγες, από το Instagram και μετά αφού ξεκινήσαμε παίρναμε διψήφιο, τριψήφιο. Ακριβώς. Ουσιαστικά επικεντρωθήκαμε κυρίως στο Instagram γιατί έβγαινε αρκετή δουλειά που δεν χρειαζόταν πλέον να βγαίνουμε έξω. Okay. Και συνολικά πόσα leads, ας πούμε, περίπου πήραμε μέσα σε ένα μήνα? Μέσα σε ένα μήνα, σου λέω, έχουμε φτάσει και τριψήφιο νούμερο. Καλούτσικο τριψήφιο νούμερο. Οκ, άψογα. Μπορείς να περιγράψεις λίγο ποια ήταν η διαδικασία δημιουργίας περιεχομένου πριν δουλέψουμε μαζί? Η διαδικασία δημιουργίας περιεχομένου πριν δουλέψουμε μαζί ήταν απλές ιδέες οι οποίες είναι από ένα μυαλό, ξέρεις, καθημερινό, ανθρώπινο, ό,τι μπορεί να σκεφτεί. Απλά πράγματα. Χωρίς έτσι πολύ σάλτσες και πίνεγες και ωραία πραγματάκια. Τα οποία θα έπρεπε να μπουν εξ αρχής. Οκ, δηλαδή απλά έβγαζες ιδέες από το μυαλό σου, έτσι μια στο τόσο και δεν είχες κάποια στρατηγική, θα έλεγες, η οποία θα σε οδηγούσε εκεί που ήθελες. Ακριβώς. Cool. Και ποια ήταν τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετώπισες πριν συνεργαστείς μαζί μου? Πριν συνεργαστώ μαζί σου, Ναι. τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετώπιζα, αυτά που αντιμετώπιζα και όταν συνεργάστηκα μαζί σου. Δηλαδή? Η συνέπεια. Είσαι πολύ συνεπής, τα θες όλα στην ώρα σου, είσαι γενικά tactical. Θες να γίνεται tactical. It's okay, it's good, δεν είναι κακό. Απλά αυτό, ας πούμε, εμένα με έτρεχε λίγο, μέτρεχες. Το οποίο αποδείχθηκε καλό εν τέλει. Οκ, δηλαδή πριν ξεκινήσουμε μαζί, ας πούμε, είχες δυσκολία να είσαι συνεπής. Μπράβο. Μπορεί να ανέβαζα ένα βίντεο, ας πούμε, στις 2 εβδομάδες και με σένα ανέβαζα ένα βίντεο κάθε μέρα. Αν κάνω όχι κάθε μέρα, κάθε 2 μέρες σίγουρα. Και ήταν σίγουρα κάθε μέρα. Εκτός καμιά φορά όταν είχαμε διακοπές ή οτιδήποτε τέτοιο. Ακριβώς. Οκ. Και αισθάνθηκες ότι ο μόνος τρόπος για να απτυχθείς, ας πούμε, πριν δουλέψουμε μαζί ήταν μέσω giveaways ή πληρωμένες διαφημίσεις? Όχι, να σου πω την αλήθεια, πριν από αυτό είχα ουσιαστικά το Instagram έτσι σαν ένα μέσο πληροφόρησης προς το κοινό, όχι τόσο κυρίως για πωλήσεις. Οκ. Αυτό που εννοούσα βέβαια είναι ότι πριν ξεκινήσεις να αναπτύσσεις το Instagram,
πώς πίστευες ότι πρέπει να το αναπτύσσεις? Δηλαδή, γιατί πολλοί άνθρωποι σκέφτονται, πρέπει να κάνω giveaways, πρέπει να κάνω πληρωμένες διαφημίσεις και είναι ο μόνος τρόπος για να ανέβω. Το giveaway, ρε φίλε, είναι ένας καλός τρόπος να προσελκύσεις κόσμο στο προφίλ σου, αλλά δεν μπορείς ουσιαστικά να κάνεις sales. Ναι, να φέρω κόσμο στο προφίλ μου, ok, να γίνουν followers, αλλά αν αυτό δεν έχει, ας πούμε, ένα αντίκτυπο, να σου βγάλει ένα profit, κάτι οτιδήποτε. Έστω και το παραμικρό. Δεν έχει νόημα, καταλαβαίνεις. Μαζί μάθαμε λίγο περισσότερο πώς να το κάνουμε το follower, να το μπορούμε να το δημιουργήσουμε ως profit, ας πούμε. Ως κάτι το οποίο θα παράγει. Okay. Κατάλαβα. Άρα ουσιαστικά όταν έκανες giveaways δυσκολευόσαι να κάνεις followers πελάτες. Ακριβώς. Followers που δεν αγοράζουν. Που κανείς δεν θέλει, έτσι. Ναι, εννοείται. Έτσι είναι η φάση. Okay. Και πώς άλλαξε? Το ελληνικό κοινό είναι λίγο πιο ιδιαίτερο γενικότερα. Δηλαδή από το global. Το ελληνικό κοινό είναι λίγο ιδιαίτερο. Ο Έλληνας είναι λίγο ιδιαίτερος στο πώς θα εκλάβει, ας πούμε, την πληροφορία. Γιατί κακώς τα ψέματα υπάρχει πολλή κοροϊδία εκεί πέρα έξω, την οποία, ρε φίλε, πολλοί κόσμος, ας πούμε, την έχει πατήσει με αυτό το πράγμα. Υπάρχουν πάρα πολλά agencies εκεί έξω, ας πούμε, που σου τάζουν, ναι, θα σου φέρω τα πάντα, θα σε κάνω διάσημο, όχι, θα γίνεις viral, ας πούμε, σε πολύ λίγο καιρό, θα έχεις οι πωλήσεις σου, ας πούμε, θα εκτοξευθούν, αλλά στην τελική πληρώνεις χωρίς καμία εγγύηση και δεν έχει τίποτα. Ενώ, ας πούμε, αυτό που με κάλεσε σε σένα ήταν η εγγύηση που μου έδωσες, ας πούμε, ότι σε περίπτωση που δεν φτάσουμε το στόχο στον επιθυμητό χρόνο, θα κάτσουμε να δουλέψουμε όσο χρειαστεί, έτσι ώστε να επέλθει ο στόχος. Εμείς είχαμε στόχο και πωλήσεων και followers, ας πούμε. Καταφέραμε και τα δύο, δόξα τω Θεώ. Στον επιθυμητό χρόνο δεν χρειάστηκε να δουλέψουμε παραπάνω. Οπότε μια χαρά. Μια χαρά. Γι' αυτό περισσότερο φοβάται ο κόσμος έξω. Γιατί υπάρχουν τα agencies, θα έλεγες, που χρεώνουν πάρα πολλά λεφτά χωρίς να δίνουν αποτελέσματα και κάποια βεβαίωση ότι θα πετύχει το στόχο. Ο καθένας εκεί πέρα έξω έχει γίνει social media manager και content creator, ξέρω εγώ, με τα δικά του τα στυλ και το chat GPT, αδερφέ, έχει καταστρέψει πολύ κόσμο εκεί έξω. Ναι, όλοι έχουν γίνει chat GPT master. Και πώς άλλαξε η διαδικασία περιεχομένου, δημιουργίας περιεχομένου από τη στιγμή που άρχισες μαζί μου? Η διαδικασία περιεχομένου, ουσιαστικά υπήρχε μια στρατηγική στην οποία δουλεύαμε πάνω, με σωστές θέσεις από τα σκριπτάκια, το πώς θα τα πω, τι θα πω, το πάντα όλα. Ήταν όλα δομημένα έτσι ώστε μου έκανε τη ζωή εύκολη. Μπορούσα, ας πούμε, να βγάλω ένα βίντεο σε πολύ λιγότερο χρόνο από ό,τι κανονικά. Ο χρόνος που χρειαζόταν ήταν πολύ πιο λίγος, γιατί τα είχα όλα γραμμένα, ήταν όλα έτοιμα. Οπότε δεν χρειάζεται. Ήταν αρκετά πιο εύκολο, μπορώ να πω. Ήταν αρκετά πιο εύκολο. Άρα σου εξοικονόμησε πολύ πιο πολύ χρόνο και είχες και τα αποτελέσματα, ας πούμε, που θα ήθελες να έχεις. Ακριβώς. Όταν φτιάχνεις ένα βίντεο. Ακριβώς. Okay. Και, ας πούμε, μπορείς να βάλεις, ας πούμε, σε μια χρονική δέσμευση που απαιτείται από την πλευρά σου συγκεκριμένα για να φτιάξεις περιεχόμενο. Ουσιαστικά εγώ έκανα τη δουλειά, έβγαζα βιντεάκια, καθόμουν, ας πούμε, έκανα τα λόγια και τα λοιπά. Ουσιαστικά εσύ έκανες όλα τα υπόλοιπα. Εσύ μου έμαθες πώς να τα κάνω, εσύ μου είπες τι να λέω, όλα αυτά τα βίντεο εσύ, πολύ καλά. Όλα καλά, εσύ τα έκανες τα περισσότερα. Εγώ ουσιαστικά έπαιρνα την πληροφορία από εσένα, και ουσιαστικά τη χρησιμοποιούσα έτσι ώστε να βγει το βίντεο όσο καλύτερο γινόταν. Πόση ώρα περίπου σε έπαιρνε για να δημιουργήσεις 7 βίντεο, ας πούμε? Μία εβδομάδα, κάθε μέρα ένα βίντεο. Μία εβδομάδα, κάθε μέρα ένα βίντεο. Ένα βίντεο μου έπαιρνε μία ωρίτσα. Μία ωρίτσα, ας πούμε, όμως, για να βγει τέλειο. Ούτε να κολλάς, τα πάντα όλα. Να βγουν και τα λόγια σωστά, όλα. Δηλαδή από την αρχή, ξέρω εγώ, από την ιδέα, με το script, μέχρι το filming και το editing. Μία ώρα σύνολο. Ακριβώς. Okay. Και, ας πούμε, τι σε εξέπληξε σχετικά με την υπηρεσία μου? Είχες, ας πούμε, πριν ξεκινήσουμε μαζί, είχες κάποιες αμφιβολίες, ας πούμε, στο μυαλό σου πριν ξεκινήσεις? Δεν πίστευα στα social media, αδερφέ. Δεν πίστευα ότι μπορούν να φέρουν sales. Αλήθεια είναι, δεν πίστευα. Αλήθεια είναι ότι μου έλεγε γράψε, μου έλεγε λογαριασμός. Έλεγα,
Τι να γράψω. Να γράψει λογαριασμό για να πάρει comments και να του στείλει. Ναι, να πάρω lead για να γράψει εσύ, ας πούμε, ο οποίος πιστεύεις ότι πληρώνεις πολλά στο ρεύμα σου, σχολίασέ μου από κάτω λογαριασμός και ένα μέλος του team μου θα επικοινωνήσει μαζί σου, ξέρω εγώ. Το πιο cringe πράγμα που έχω ακούσει, ας πούμε. Πιο cringe. Η αλήθεια είναι όμως, το οποίο κάτι που δεν πίστευα ποτέ, ότι ναι, σχολιάζουν λογαριασμό, ότι είναι lead, ότι είναι καλό lead και ότι βγαίνει και sale. Ότι δουλεύει εν ολίγης. Ναι, ότι δουλεύει. Απίστευτο. Δεν το πίστεψα ποτέ, όμως όντως δουλεύει. Δηλαδή, πριν ξεκινήσουμε, δεν πίστευες ότι μπορείς να βγάλεις πωλήσεις από τα social media και με το που είδες, ας πούμε, το πώς γίνεται και το σύστημα από πίσω, λες, wow, ξέρω, όντως δουλεύει. Ισχύει. Έτσι ακριβώς. Οκ. Και μπορείς να πεις ότι σε εξέπλησαν λίγο τα αποτελέσματα που πήραμε μαζί ή είσαι, ας πούμε, είσαι ικανοποιημένος, είσαι έτσι και έτσι ή είσαι χάλια, ξέρεις, δεν θες να μου ξαναμιλήσεις ποτέ. Όχι, είμαι απόλυτα ικανοποιημένος και σου λέω, ήταν κάτι που δεν πίστευα πολύ, τα social, ας πούμε, και τα leads μέσω των socials που δημιουργούνται sales, αλλά ναι, τελικά όντως ισχύει. Okay. Άψογα. Και αν κάποιος, ας πούμε, είναι τόσο κοντά στο να τραβήξει τη σκανδάλη και να δουλέψει μαζί μου, ας πούμε, τι θα του έλεγες? Να το δοκιμάσει. Δεν έχει κάτι να χάσει. Η αλήθεια είναι ότι εφόσον, και εγώ δίστασα στην αρχή, αλλά εφόσον υπάρχει εγγύηση, ας πούμε, ότι θα πετύχουμε το στόχο, ανεξαρτήτου του χρόνου, δεν υπάρχει κάτι να χάσει. Ίσα-ίσα, μέσω από αυτή τη συνεργασία δεν θα μάθει μόνο, δεν θα είναι ότι θα βγάλει followers, ας πούμε, ή θα έρθουν leads, αν είναι ικανός να κάνει τα lead sales, θα μάθει και άλλα πράγματα. Γενικότερα για το digital marketing, για το κοινό εκεί έξω, πώς να συμπεριφέρεται, ας πούμε, προς τον καταναλωτή, τα πάντα όλα. Θα μπορέσει να δημιουργήσει κυρίως έναν social χαρακτήρα, να το πω έτσι, τον οποίο θα είναι αρεστός και αν είναι κάτι το οποίο κάνει και πωλήσεις, όπως εγώ, ας πούμε, θα καταφέρει να κάνει και αύξηση των πωλήσεών του. Οπότε αυτά τα λεφτά τα οποία, ας πούμε, ζητάς ή, ας πούμε, κοστολογείς τη δουλειά σου, σίγουρα αν δεν τα διπλασιάσει, σίγουρα θα έχει ένα καλό profit, ας πούμε. Αλλά σίγουρα διπλασιασμός και πάνω. Για μένα, ας πούμε, σίγουρα δεν διπλασιασμός και πάνω. Οκ. Άρα θα του πρότεινες, ας πούμε, να δουλέψει μαζί μου. Ναι, σίγουρα. Δεν έχει κάτι να χάσει, η αλήθεια είναι. Και είσαι λίγο διαφορετικός από τους υπόλοιπους εκεί έξω. Με ποιο τρόπο το λες αυτό? Τι εννοείς διαφορετικός? Ότι πράγματα, ας πούμε, που είδα στη συνεργασία σου, επειδή κάνεις πράγματα τα οποία κυρίως αφορούν το εξωτερικό και τα έχεις προσαρμόσει έτσι ώστε να δουλέψουν στην Ελλάδα, δεν τα κάνει πολλοί κόσμος. Εδώ δουλεύουν, ας πούμε, με το πρότυπο της Ελλάδας. Η Ελλάδα είναι λίγο πίσω σε αυτό το κομμάτι. Καταλαβαίνεις. Εσύ έχεις φέρει το πρότυπο της Αμερικής στην Ελλάδα και το έχεις διαμορφώσει για να δουλέψει στην Ελλάδα. Έτσι, τα αποτελέσματα που φέρνεις είναι και πολύ μεγαλύτερα και πολύ πιο γρήγορα. Εννοείται, ναι. Ό,τι γίνεται στην Αμερική αυτή τη στιγμή γίνεται γιατί απλά πουλάει παραπάνω. Είναι η πιο καπιταλιστική χώρα στον κόσμο και θα εκμεταλλευτεί ακόμα και το 0,01% αύξηση είτε στα σχόλια είτε στον τρόπο που μιλάς. Ό,τι γίνεται στην Αμερική είναι ο καλύτερος τρόπος marketing, όταν μιλάμε για marketing, ας πούμε, που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Και εννοείται, γι' αυτό κιόλας έχω από τα καλύτερα αποτελέσματα, αν όχι τα καλύτερα αποτελέσματα αυτή τη στιγμή με το προφίλ μου και τους πελάτες και στο πόσο γρήγορα ανεβαίνουν. Mm-hmm. Έχεις κάποιες τελικές σκέψεις που θέλεις να μοιραστείς, ας πούμε, με τον κόσμο? Τελικές σκέψεις? Όχι. Αν η επιχείρηση, ας πούμε, ο οποίος ενδιαφέρεται να συνεργαστεί μαζί σου, ασχολείται με digital πράγματα και η βασική του, ας πούμε, ασχολία είναι το digital, αν καταλαβαίνεις εννοώ, οι διαφημίσεις μέσω social, να προωθήσει το προϊόν του μέσω από τα social, να προωθήσει την υπηρεσία του μέσα από τα social, να προωθήσει τον τρόπο ζωής του μέσα από τα social, οτιδήποτε είναι σε προώθηση μέσω των social και βασίζει, αν όχι το 100% της παραγωγής του, το 40%, ναι, πρέπει να επενδύσει σε αυτό το κομμάτι, να δώσει κάποια λεφτά, γιατί χωρίς να επενδύσει λεφτά δεν μπορεί να πάρει λεφτά. Και στις μέρες που βρισκόμαστε πλέον, ας πούμε, στο 2025, το να επενδύσεις στο digital κομμάτι είναι ό,τι πιο σόφρον μπορείς να κάνεις. Δεν υπάρχει κάτι άλλο να επενδύσεις. Στο ανθρώπινο δυναμικό θα επενδύσεις και μετά στο digital κομμάτι. Δηλαδή, η προβολή σου μέσα από τα social, η πωλήση σου μέσα από τα social, η γνωριμία σου μέσα από τα social, η προβολή του εαυτού σου μέσα από τα social.
η ποσότητα των followers σου, η απήχηση που έχει, τα πάντα όλα. Γιατί μην ξεχνάς ότι μέσω της απήχησης, ας πούμε, έρχονται και οι χορηγοί, έρχονται και τα λεφτά, έρχονται και οι γνωριμίες, έρχονται όλα. Έτσι. Πολύ καλά το λες, ναι. Ένα social profile, ας πούμε, δυνατό δεν είναι μόνο τα λεφτά που θα βγάλεις, είναι τα connections, οι διασυνδέσεις, όπως είπες, οι άνθρωποι που θα γνωρίσεις, οι χορηγίες που θα πάρεις. Που ξέρω άτομα που βγάζουν 2.000 ευρώ το post για μια χορηγία. Είναι απίστευτο. Ένα post, 2.000 ευρώ. Συμφωνώ. Οπότε δεν είναι μόνο οι ακόλουθοι και οι πωλήσεις που μπορείς να βγάλεις. Οπότε, εάν είσαι έτοιμος να πάρεις το επόμενο βήμα και να δουλέψεις μαζί μου, στην περιγραφή ακριβώς από κάτω θα έχω το link. Κάνε κλικ αυτό το link και άρχισε να βάζεις τα στοιχεία σου να κάνουμε μια κλίση για να δω αν μπορώ να σε βοηθήσω. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Κώστα, και εκτιμώ το χρόνο σου. Αν έχεις κάτι άλλο να πεις, cool, αλλιώς μπορούμε να το κλείσουμε εδώ πέρα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εσένα για την προώθηση, ευχαριστώ για τη βοήθεια. Έκανες πάρα πολύ καλή δουλειά. Ευχαριστώ.